Γεια σας, είμαι ο Ιωάννης Αρβανίτης και αυτό είναι το 4ο επεισόδιο της σειράς «Η αγάπη είναι η απάντηση». Είναι μια σειρά από podcast βασισμένα πάνω στο βιβλίο μου με τον ομώνυμο τίτλο «Η αγάπη είναι η απάντηση» από τις εκδόσεις Γραφή. Είναι ένα βιβλίο θετικής ενέργειας και αυτοβοήθειας. Το σημερινό επεισόδιο έχει τίτλο «Η αγάπη είναι ο κανόνας». Η αγάπη, το καλό και η ομορφιά είναι η αλήθεια και ο κανόνας. Οτιδήποτε άλλο είναι η εξαίρεση. Ζούμε σε έναν κόσμο που προσπαθεί να μας πείσει πως η ιδιοτέλεια, η διαφθορά, το μίσος, ο διαχωρισμός, ο φόβος και η κακία είναι ο κανόνας. Έτσι, αν θέλουμε να επιβιώσουμε, θα πρέπει να εναρμονίσουμε τη ζωή μας με αυτόν τον κανόνα και να μην είμαστε εκείνοι οι ανόητα ρομαντικοί που προσπαθούν να ζήσουν σύμφωνα με τις εξαιρέσεις, όπως θεωρούνται η καλοσύνη και η ανιδιοτέλεια. Ορισμένοι θεολόγοι διδάσκουν πως ο Ιησούς επίσης αποτελούσε εξαίρεση στη ζωή, πως ήταν ο μονογενής Υιός του Θεού. Ο Ιησούς όμως δεν ήταν μοναχοπέδι. Είχε και έχει πολλούς αδελφούς και αδελφές, μεταξύ των οποίων εσένα και εμένα. Είμαστε και εμείς κόρες και γη του Θεού, ιερά τέκνα μιας τέλειας θεότητας. Ο Ιησούς ήταν ο μεγαλύτερος αδερφός μας που βρήκε το δρόμο για το σπίτι μας και μας τον έδειξε. Δεν είναι απλώς και μόνο μία θεότητα που πρέπει να λατρεύουμε, αλλά ένα πρότυπο για να μιμηθούμε και να γίνουμε αντάξιοι Του. Ο ίδιος άλλωστε είπε «Ακόμα μεγαλύτερα πράγματα θα κάνετε εσείς από αυτά που κάνω εγώ». Δεν θα είχε ξεστομίσει αυτά τα λόγια αν ήμασταν κατώτεροι ή διαφορετικοί από εκείνον. Δεν θα είχε δώσει τη ζωή Του αν ο κανόνας είναι αυτός που προσπαθούν να μας πείσουν ότι είναι. Εκείνος φώναζε και έδειχνε με κάθε τρόπο πως η αγάπη είναι η φύση μας και ο κανόνας και πως μόνο μέσω αυτής μπορούμε να βρούμε την αληθινή ευτυχία. Πραγματικά δεν έχω δει κανέναν άνθρωπο που επέλεξε τις προσταγές του κόσμου να ζει αληθινά ευτυχισμένος. Έχω δει όμως πολλούς που επέλεξαν να δείξουν με τη ζωή τους πως ο Ιησούς είχε δίκιο. Επέλεξαν να ζουν ευτυχισμένοι παρά τις δυσκολίες και τον πόλεμο που δέχονταν καθημερινά από τον κόσμο. Εσύ επιλέγεις με ποιον τρόπο θα ζήσεις. Μην αφήνεις τον κόσμο να σε εξαπατά. Η αγάπη, το καλό και η ομορφιά είναι η αλήθεια και ο κανόνας. Οτιδήποτε άλλο είναι η εξαίρεση. Ας το δείξουμε στον κόσμο. Να θυμάσαι πως η ζωή σου δεν καθορίζεται από τις καταστάσεις. Αυτό είναι μια βολική δικαιολογία. Η ζωή σου καθορίζεται από τις επιλογές σου. Θα ήταν μεγάλη μου χαρά να απαντήσω σε οποιαδήποτε ερώτηση θέλετε να μου θέσετε. Έτσι μπορείτε να με ρωτήσετε οτιδήποτε γράφοντας στην φόρμα που υπάρχει στη σελίδα του podcast την ερώτησή σας και εγώ θα προσπαθήσω να απαντήσω σε κάποια από τα επόμενα podcast. Για σήμερα θα απαντήσω σε μια ερώτηση που μου έγινε με βάση το 2ο επεισόδιο με τίτλο «Είμαι φως και στο φως επιστρέφω». Ρώτησε λοιπόν κάποιος φίλος. Στο επεισόδιο τελειώνεις με τη φράση «Έχω αρκετό φως μέσα μου για να διώξω το σκοτάδι». Η αλήθεια είναι πως τελευταία με όλα αυτά που συμβαίνουν στον κόσμο είναι δύσκολο να διώξουμε το σκοτάδι. Ποια σκέψη θα μπορούσε να μας βοηθήσει? Και εδώ η απάντηση είναι η αγάπη. Όταν αγαπάτε πραγματικά, μπορείτε να δώσετε τα πάντα, ακόμα και τη ζωή σας, χωρίς κανένα δισταγμό. Επειδή νιώθετε ότι αυτό που μετράει είναι η ευτυχία αυτού που αγαπάτε και όχι οι δικές σας ανάγκες. Ως εκ τούτου, η αγάπη σας στέκεται πάνω από τον φόβο να χάσετε οτιδήποτε. Όταν αγαπάτε, ξέρετε πραγματικά ότι υπάρχετε μέσα σε αυτόν που αγαπάτε ως αναπόσπαστο κομμάτι του. Άρα, όπου και αν βρίσκεστε, θα είστε μέσα στον αγαπημένο σας. Έτσι δεν φοβάστε ότι θα χάσετε τίποτα.
Την ίδια στιγμή που βιώνετε αυτή την κατάσταση, καταλαβαίνετε ότι η αντίστοιχη αγάπη του Θεού για εσάς σας καθιστά αναπόσπαστο μέρος Του. Παντού και πάντα, σε οποιαδήποτε κατάσταση, ακόμα και στην πιο δύσκολη, δεν μπορείτε να αποχωριστείτε από Εκείνον που είναι η πηγή των πάντων. Έτσι, κανείς δεν μπορεί να σας στερήσει αυτή την ευτυχία, την βιωματική γνώση της ενότητάς σας με τον Ένα. Ο φόβος υποδηλώνει άγνοια όλων αυτών. Ο φόβος σημαίνει ότι δεν έχω βιώσει πραγματικά την αγάπη. Δηλώνει ότι εγωιστικά δένω τον εαυτό μου με φθαρτά πράγματα, μπαίνω σε καταστάσεις και σχέσεις που μπορούν εύκολα να χαθούν και γι' αυτό ανησυχώ πάντα, επειδή συνδέω ψευδώς την ευτυχία μου με όλα αυτά. Γι' αυτό η πιθανή απώλειά τους με τρομάζει. Έτσι ο φόβος δημιουργεί την ψευδαίσθηση της ανάγκης ικανοποίησης του εγώ και εδραιώνει την ιδέα του διαχωρισμού από τους άλλους και όλη τη δημιουργία. Νομοτελειακά αυτό μας οδηγεί στην πιο καταστροφική ψευδαίσθηση, την αυταπάτη ότι είμαστε χωρισμένοι από το Θεό. Για να καλύψουμε το κενό και τη μοναξιά που φέρνει αυτή η χήμερα, δημιουργούμε όλο και περισσότερες ψευδαισθήσεις που γεμίζουν τη ζωή μας και θολώνουν τον τρόπο που βλέπουμε τον κόσμο γύρω μας. Κατά συνέπεια, ο κόσμος μοιάζει άσχημος, εχθρικός και άδικος. Τα άλλα πλάσματα παύουν να είναι αδέλφια μας και μοιάζουν με απειλή. Έτσι καταλήγουμε στην άρνηση, την καταδίκη, την αντίδραση, την καταστροφή και το μίσος. Γι' αυτό ο φόβος είναι το αντίθετο της αγάπης. Στην ουσία, είναι η άγνοια της μαγείας της αγάπης και όλων των θαυμάτων που αυτή μπορεί να επιτελέσει. Για να βρούμε την ευτυχία μέσω της αγάπης και να διώξουμε τα σκοτάδια, πρέπει να νικήσουμε τον φόβο. Για να απαντήσω λοιπόν στην ερώτηση, θα δώσω την σκέψη που βοηθά εμένα, και αυτή είναι: δεν φοβάμαι να αγαπήσω δίχως όρια.